τηλεφωνήματος. Ναι. Μετά πήρε με τον Μαρινάκη μαζί ή όχι? Σας εξηγώ. Όχι. Αυτό που εγώ γνωρίζω και αυτό που έχει μεταφέρει ο εντολέας μου είναι το τηλέφωνο το δικό σας το Σάββατο. Όχι, μετά με πήρε. Έχω τους αριθμούς. Με πήρε με τον Μαρινάκη ή όχι? Πού να το. Τι είναι αυτά που λέτε? Αυτό ρωτά. Άντε ρε, να σου πω κάτι ρε δικηγόρε. Κάνε μου μήνυση. Είσαστε αδελφούλες. Σας παρακαλώ. Αδελφούλες σας και παρακαλώ. Έχεις το διάλογο από εκεί. Σας παρακαλώ. Αδελφούλες και πες του Μαρινάκη ότι ο Κακέτης σε περιμένει. Ντροπή του είναι αδελφούλα ακούμε και παντελόνια δεν φοράει. Αυτό που σου λέει ο Κακέτης και σε περιμένω ρε. Αν είσαι μάγκας έξω τώρα από το Sky. Έλα μόνος σου. Δεν έχω να σου πω. Γεια σου κύριε Θωμαίδη. Λοιπόν, ένα λεπτό να ολοκληρώσει ο κύριος. Ντροπή σου αδελφούλα Μαρινάκη. Λοιπόν, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Και σε περιμένω με τους μπράβους σου. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, ολοκληρώστε. Λοιπόν, καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ. Λοιπόν, πείτε μου σας παρακαλώ, δεν επιβεβαιώνεται, ο εντολέας σας λοιπόν, ο κύριος Κουρτάκης, δεν επιβεβαιώνει ότι ο κύριος Κακέτης μίλησε με τον κύριο Μαρινάκη. Να πούνε στον εισαγγελέα να πάρει τα τηλεφωνήματα. Δεν μίλησε. Θέλεις? Πες το, πρότεινε το. Να πάρουν τα τηλέφωνα, εισαγγελική παραγγελία. Να ανοίξω τηλέφωνα. Να σου πω κάτι. Θωμαίδη, αφού εγώ κατέθεσα τα πάντα σωστά. Εσύ πιστεύεις ότι μπορεί να υπάρχει ένα ίχνος ψέμα? Πω πω την ντροπή. Τώρα θα τον πάω εγώ για χειραγώγηση μετοχών, θα γράψω στην Αμερική. Κάνε μου μήνυση Μαρινάκη. Λοιπόν. Εντάξει, θα πω για την διάλειμμα και ο Στίβ Κακέτης μένει μαζί μας. Θα πω πολλά. Ξέρω τόσα πολλά που θυμίσουν τα κρυφτή. Μένετε μαζί μας, πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Μένετε. Τι να μείνω? Μένετε.